Γεια σας, είμαστε οι Tech George. Οι υπόλοιποι πείτε τα ονόματά σας όσο εγώ υποκλίνομαι. Τίποτα. Οκ, τίποτα. Λοιπόν, θα το πω εγώ. Tech George, ο Dennis, ο High School Pondy και ο Activeman τέλος πάντων που χάθηκε κάπου. Και τώρα σπάμε ξύλα ελπίζοντας ο Activeman να είναι πάνω σε αυτό το δέντρο για να πέσει κάτω και να κάνει boom. Παιδιά, πείτε κανένα. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας ρε αλάνια, είμαστε οι Μάτζες. Είμαστε οι bad boys that never die. Που θα το κάνουμε το σπίτι, έχουμε βρει τοποθεσία. Πού βρήκατε εσείς τα cobblestone? Slash... κάνε slash kit tools. Ευτυχώς που το πες. Ναι, πες με σε σερβερ το οποίο είναι δικός μου σερβερ, οπότε δεν θα σας πω το IP. Ακριβώς, άντε. Επειδή δεν έχει ανοίξει ακόμα και δεν θέλω να το πω, και τώρα θα με ακολουθήσετε γιατί εγώ μάζεψα 20 ξύλα και είμαι ο αρχηγός. Παιδιά, μήπως έχετε βρει καμιά κοτούλα εδώ πέρα κοντά? Ναι, ρε, να σκοτώσουμε τώρα. Γιατί δεν θες την κοτούλα? Τι θέλω, σου λέω τώρα. Ας το ήσυχο ρε το καημένο το παιδί. Ο Activeman είχε φάει κόλλημα να το κάνουμε και με τον SNR το βίντεο, αλλά όχι. Αυτά δεν γίνονται, δεν μπορούμε να φωνάξουμε τόσο μεγάλη προσωπικότητα. Ποιον? Τίποτα. Λοιπόν, ακολουθήστε με. Ποιος τι είπε ότι... Καλά, εγώ πάω σε ένα βουνό, αν με χαθείτε κάντε μου τυπιά. Όχι, βρήκα γελάδα. Legit τελείωσε το game. Γελάδα. Γελάδα. Α, γελάδα. Παιδιά, σπιτάκι, πού θέλετε να φτιάξουμε? Αυτό ρώτησα κι εγώ πριν λίγο. Α, γελάδα. Σπιτάκι, πού θα φτιάξουμε? Θα έλεγα τώρα. Αλλά είχε χάρη. Με το δικό σου το Ρε, γιατί δεν με ακολουθεί κανείς γαμώ, το μόνος που είμαι forever alone. Πού είστε? Εγώ μπροστά ρε σε ένα βουνό, σας βλέπω από τα χωροπηδείς, εσείς με βλέπετε? Πώς είναι γελάδα? Εδώ. Και άλλη αγελάδα, βρήκα κι εγώ μια πριν. Και τη σκότωσα και την έφαγα. ένα μήλο. Να το κάνουμε golden όταν βρούμε χρυσό με το καλό. Βρήκα τέτοιο κόα. Έχω κι εγώ 5 κόλ, βρήκα και πήρα πριν από ένα βουνό όσο τρέχαμε. Κανονικά είμαστε όλοι με full diamond πανοπλίες, αλλά δεν θα ήταν τώρα πολύ ωραίο να ξεκινήσουμε έτσι τη σειρά γιατί στο επόμενο επεισόδιο θα τελείωνε. Θα βλέπατε τώρα σκοτώναμε βία τον Ender Dragon και τέλος. Ναι, και δεν θα έχει ωραία φάση. Ναι, μισό να βγάλω το chat. Ναι, τέλος πάντων, ό,τι είδατε στο chat μην το... Είναι δικός μου σερβερ, μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Δικός του είναι σερβερ, οπότε ναι. Μπορώ να σας μπανάρω αν μπείτε. Ακριβώς. Αλλά όχι, μου αρέσει να έχει κόσμο σερβερ. Έχει κάνεις καθόλου φαγητό ρε, αγκουριά, έχει κάνεις φαγητό? Ναι, έλα να σου το δώσω. Βασικά ανέβα και εσύ λίγο το βουνό, επειδή εδώ στο βουνό είναι καλή τοποθεσία για σπίτι. Ποιος ηλίθιος θα ανέβει ένα βουνό τώρα για να κρυφάρει ένα σπίτι? Εσύ? Όχ, βρήκα ένα άλλο σπίτι απέναντι. Ω! Κάνε του παξέτρε. Πέθανε! Ναι. Είναι μαλάκας. Τον ηλίθιο έπεσα από το βουνό. Κάνε με του παξέτρε μαλάκα. Μην πέσω κι εγώ. Α! Κάνε με του παξέτρε. Παίρνω το φαγητό και τα πράγματα του Activeman. Και εμένα. Κάντε με. Του παξέτ, κάνε μου του παξέτ. Σε μένα λες. Πώς την πιάζει μόνο. Ρε, δεν μπορώ να κάνω TP accept, έχω βγάλει το chat, δεν μπορώ. Θα κάνω πιο μετά, όταν χτίσω το σπίτι με το καλό. Τι? Εντάξει, εντάξει. Μου λέει. Πάντα απλά TP accept. Μου χωρίς να ανοίξεις chat τίποτα. TP accept. Τι γίνεται? Ξανακάνε μου μία. Activeman, κάνε μου και εσύ μια TP να σου δώσω τα πράγματα. Το στάκιο θα δώσω εγώ. Έχω ρε. κάνει 1500. 1500 τις κάνει. Μπράβο ρε. 1500. Λοιπόν, βρήκα που θα το κάνουμε το σπίτι. Για λέγε. Άντε! Κάνε μου την βία! Σου κάνα! Δεν μου έχεις κάνει, όχ. Α, δεν μου έχει κάνει. Άντε. Λοιπόν. Παιδιά, όπως βλέπετε δεν κάνουμε τίποτα. Απλώς... Ψάχνουμε να χτίσουμε ένα σπίτι. Εγώ χάθηκα. Κάντε μου την βία. Κάντε μου την πια γαμό. Κάντε μου την πια.
Όχι. Creeper! Γεια σου, Λεμπρό. Έτσι. Wow, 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 wow. Ice full quality. Δεν μπορώ, Τρεις creeper με κυνηγάνε. Κάνε τη βία, ρε. Ντένις, έχεις φαγητό, ρε, θα ψοφήσω. Ice full κάνει. Δεν καν. Δεν έχεις. Όχι, no. Α, κρυφές! Α, από εδώ είναι ρε, έλα εδώ. Σε αυτό, παιδιά, στο server να ξέρετε ότι υπάρχει μια χίλιες να κάνετε κανένα stream. Λέμε τώρα. Λέμε. Όπως είπε μια στις 1000, εγώ χτίζω το σπίτι ολομόναχος γιατί είμαι boss και κανείς και όλοι βαριούνται να βοηθήσουν. Όχι, κάτσε άντε σε βοηθήσω, μου τα έπαιξε. Ναι, σου τα έπαιξε μια φορά, το είπα. Πού είστε? Εκεί μου πιο πίσω είμαι. Enderman, κλείστο. Γιατί τον κοίταξες? Α, έχω 2 rotten flesh, εντάξει. Βροχή, ο Έντερμαν έφυγε. Ρε, με βαρέ σκελετός, βοήθεια, θα πεθάνω. Φάε το rotten flesh, φάε το rotten flesh, όχι. Μισό λεπτάκι, κλείνω λίγο το βίντεο να πάω να βρω φαγητό, μισό λεπτό, θα επιστρέψω. Λοιπόν, γυρίσαμε, έχω 20 μπριζόλες, μάζεψα, θα δώσω 5 στον καθέναν. Πού είναι έλα εδώ, ice cool pony. Πόντι. 1, 2, 3, 4, 5. Φτάνει, δεν θέλω. Όχι, 4 είναι, παράλληλα μια, 5. Όχι, δεν θέλω 5. Έχω S3. Όχι. Έλα εδώ εσύ active man. Όχι στον Dennis τώρα, Dennis έλα εδώ. 1, 2, 3, 4, 5. Έλα και εσύ active man, κατέβα κάτω. Ρε. Ωραία, δεν έχουν λίγη live. Active man. 1, 2. Κατέβα να τις πάρεις, δεν με ενδιαφέρει. 5. Οκ. Και τώρα ας τελειώσουμε με το σκατόσπιτο, το οποίο είναι το πιο άθλιο σπίτι του αιώνα. Με κλείσατε έξω. Ρε, μπάγκαρο σερβερ και όλος πήγε να περάσει να πηδήξει και είχα βάλει ένα μπλοκ εκείνη τη στιγμή και έπεσα απ' έξω. Ναι, αυτός έχει ξύλινο σπαθί τώρα, επειδή ο Αποστόλης έχει ξύλινο σπαθί επειδή δεν ήθελε να τσιτάρει να έχει πέτριτο και ήταν ο έξυπνος της παρέας. Λέμε τώρα. Όλοι έξυπνοι είμαστε, πλάγανο, είμαστε όλοι ξεχωριστοί. Είμαστε όλοι ξεχωριστοί γιατί φοράμε ροζ εσώρουχα. Εσύ φοράς ρούχα. Εγώ δεν θέλω. Καλά, εγώ φοράω μπλε εσώρουχα, αυτό το πάτε έτσι. Γενικά φοράω πολλά εσώρουχα. Μάλιστα. Τι άλλο θα μας πει αυτός ο ηλίθιος? Άντε στο υπόλοιπο βίντεο όπως την είδατε ρε, θα μιλάμε για τα εσώρουχα που φοράμε. Ναι. Λοιπόν, εγώ το βρίσκω καλή ιδέα. Εγώ φοράω τώρα μια μίξη κίτρινου και ροζ. Εγώ φοράω μισοδικό. Δεν μας νοιάζει τι φοράς, όχι για μένα νοιάζονται. Εντάξει, άντε να χτίσουμε τώρα. Εντάξει, φτάνει το ύψος, ρε. Εντάξει, φτάνουν τα εσώρουχα. Από σου βγαίνει τώρα τι φοράτε. Ποιος έβαλε έτσι fail την πόρτα? Όντως. Δεν την έχω δει, αλλά είναι fail για να το λέω active man. Ρε, έλα να δεις εδώ πέρα, έλα να δεις. Δεν μου την έβαλα, έλα έξω να δεις πως είναι. Σπάς την πόρτα, Ιεροσυλία. Μην τη σπάτε, ρε. Ρε, την έβαλες ανάποδα, ρε βόδι. Όχι. Ρε, ποιος θα έτσι μαλέκεις. Έχω τσεκούρι. Κανάκι να βάλω την πόρτα να τελειώνουμε. Ποιος έσπασε? Ελάτε να κλείσουμε την οροφή, βοηθάτε. Εγώ δεν έχω τίποτα για Εγώ να μαζεύω πω. ξύλο. Τέτοιο active man, πήγαινε μάζεψε ξύλο oak wood planks, αυτά που μου έδωσε. Δώσε μου τέτοιο. Ο Μιτζή, ο Ντένι. Ο Ντένις. Έλα εδώ, τέτοια, έλα εδώ. Δες εδώ ροφή ρε φίλε. Ντένις, κόψε, είπαμε όχι τέτοια, σπάστα. Δώσ' μου ξύλο, δες μου αυτό το κουκί. Ντένις, σπάστα όλα. Έλα εδώ, active man. Όχι τέτοια ξύλα, έλα εδώ. Πώς τα βρήκα έτσι. Slash F kick, σωστά, slash F. Ντένις, θα σε πετάξω από την F, σπάστα. Οκ, active man, πού ήμουνα? Αυτό. Είχα μια σκάση. Εσύ μόνο αυτό λες ρε άνθρωπε. Δεν με νοιάζει, άμα λες μαλακίες αυτό θα λέω.
Όλο με τη σκασίλα σου να πούμε. Σκασμένε. Να σου πω, δυνάμωσέ μας από το Skype, γιατί θυμάμαι την προηγούμενη φορά εγώ ούτε καν παγωγόμουν. Καλή παρατήρηση, για κάτσε. Σας έχω στο full, δεν μπορώ να το δυναμώσω άλλο. Δεν με νοιάζει, δυνάμωσέ το, έτσι τι να ακουγόμαστε, έχεις φάει report. Και αυτή η σειρά είναι πώς να επιβιώσετε στο Minecraft. Ναι, ακριβώς. Ναι, να μου τη σημαντικότερα. Είναι πώς να επιβιώσετε και να σκοτώσετε έναν δράκο. Αλλά το κυριότερο απ' όλα είναι πώς να φτιάξετε φυσικό βούτυρο με σουσάμι. Μ' αρέσει να πετάω άκυρα. Ωραία, πέτα ένα άκυρο. Θα φτιάξετε ένα ωραίο chest να έχουμε. Όπα. Όχι, ο καθένας private θα μας ληστέψουν. Δεν μας λύσευουν, άχρηστα πράγματα θα βάζουμε, ρε άνθρωπε. Ναι, θα βρούμε diamond πανοπλίες και όταν πάμε στο Ender Dragon άχρηστα θα έχουμε. Αν πάμε στο Ender Dragon, γιατί δεν ξέρουμε αν θα φτάσουμε ως εκεί. Το πολύ πολύ τέτοιο να φτάσουμε άλλα 2-3 επεισόδια και μετά οι περισσότεροι να κάνουν rage quit. Λοιπόν, εγώ φτιάχνω το δικό μου σεντούκι, όπου είναι όλο δικό μου. Και είναι το σεντούκι μου, ναι, καλά άκουσα, είναι δικό μου. Όχι. Το σόβελ μου που είναι. Στο έχω δώσει. Δεν μου το έδωσε. Στο έχω δώσει, εγώ ένα σόβελ έχω. Κι εγώ δεν έχω κανένα. Και εγώ μόλις τώρα έχω φτιάξει το δικό μου σεντούκι. Και εγώ το δικό μου σεντούκι. Γιατί να έχουμε δικό μου, ξέρω εγώ, γιατί να έχουμε διαφορετικά σεντούκια. Έτσι. Γιατί ρε... φτιάχνουνε. Λοιπόν, να σου πω γιατί αν βρει κανένα στο σπίτι και τα πάρει όλα τα σεντούκια μετά πώς θα κάνουμε τη σειρά. Να κάνεις private all, εμάς δηλαδή. Ναι, δεν ξέρω να κάνω private all. Ωραία, δώσε μου να κάνω εγώ. Γράφεις private και Τι κάνεις, και τα 4 ονόματα. Α, δεν χωράει τη Σπάτε, τι κάνετε, γιατί σπάτε. Εγώ δεν σπάω. Επειδή για να βάλουμε κάτω. Εγώ έβαλα το φούρνο για να μην μου βάλει. Α, ναι, σωστά. Είπαμε να βάλουμε ξύλα. Για μισό, έχω φτιάρει, δεν είμαι σπηλιάνθρωπος. Και το fail ξύλο από τον Active Man. Τι, Το βάλες fail. Το ένα ξύλο δεν μπορεί να βάλει το παιδί. γιατί πώς το έβαλα. Είχες βάλει ένα ξύλο στον αέρα, το είδα. Εντάξει και. Ήτανε fail απλά. Δεν πειράζει. Τα πάντα πειράζουν. Ξύλο πετάει. Το ξύλινο πέταγμα. Όπα. Ναι, αυτό δεν πάει πολύ καλά, ξεμένα από ξύλα. Έχω Ποιος έβαλε το σεντούκι εκεί πάνω. Έτσι, εγώ το βάλα, έχεις πρόβλημα. Θα σε γκριφάρουν όλοι εκεί που το έχεις βάλει. Τέτοιο τέτοιο πώς Ενώ θα λένε. εσένα καθόλου εκεί που δεν Ντένις, Εγώ έχω βάλει αγοράκι μου, εγώ έχω βάλει φούρνο από κάτω, δεν μπορεί να με γκριφάρουν. Αγόρι, παιδί. Νιάνιαρο. Όχ, μήλο. Βρήκα τζάμπα μήλο, ωραία. όχι ένας άνθρωπος. Βρήκες τζάμπα άνθρωπο, συγχαρητήρια. Στο επόμενο βίντεο μπορεί να καλέσουμε και τον κολόγερο, τον Αντώνη Σκι 007, μπορεί. Και τον έσαιρνα. Δεν γέρω. Μα είναι κολόγερος. Γερουσία πες θα καλέσει. Λοιπόν, για να τελειώνουμε θα καλέσουμε όλη τη Χρυσή Αυγή στο επόμενο βίντεο. Ναι ρε μαλάκα, τον Κασιδιάρη ρε μπροστά. Ο Κασιδιάρης ο σουβλατζής μου είναι. Είχα σκεφτεί να κάνω τέτοιο ένα βίντεο με τον Κασιδιάρη ότι δεν έχω τι να κάνω στο βίντεο και να του λέω έλα ρε πιάσε ένα πιτόγυρο να μου φέρεις να μου έρθει καμιά ιδέα κάτι τέτοιο, αλλά βαρέθηκα να το κάνω. Το κάνω σε αυτό. Τώρα έχω περισσότερο subscribers. Γάμο το lag. Γαμώ το lag όντως. Ναι ρε φίλε, τι lag είναι αυτό. γαμώ το lag. Δεν έχεις φτιάξει γαμώ το μου άχρηστο. Τι, Έχεις 6 χάλια σερβερ έτσι. ναι ρε φίλε. Πρέπει να βάλω και άλλα plugins, είναι άχρηστος. Άλλος ένας λόγος για να μην σας πω το IP, είναι άχρηστος. Τι να σου Ω, θα τους αφήσεις. Πρώτες προμήθειες. Εγώ έχω ένα μήλο, αλλά θα το κρατήσω. Να το κρατήσω το πρώτο μήλο στο Minecraft. Όχι, θέλω να το κάνω golden. Γάμο το lag, γάμο το Ωραία. lag. Δεν μπορώ να πατήσεις. Δεν μπορώ να σπάσω τίποτα. Φύγε λίγο από εκεί, Αποστόλη, έχεις κάτσει μες στη μέση. Δεν ξέρω που πάω ρε, κόλλησε το καλά. Πίδα μία, πίδα, πάτα το, πίδα.
Πήδα. Έχω φύγει από εκεί. Ωραία, έλα. Κάνε άκρη. Ναι, όχ. Τα καταφέραμε. Μετά από δόλιες δοκιμασίες. Λοιπόν, Με το λάκ τα πετάω. Τι θέλω να σας πω, αν γράψω more users θα σας βάλει εσάς. ναι, Σου πήρα την πινακίδα, Ντένις, πάρε. Βάζεις άλλη μια ταμπέλα. Περίμενε. Βάλτε για ένα δεύτερο. Παιδιά, ένα στάθηκε σε μένα και ένα του Death George. Όχι, όχι, μαζί. Μην το σπάς active man, βάζω more users. More users. Reactive man. Active man, μετά. Έλα, σταμάτα μία να το γράψω. Θες να στο σεντούκι μου ή όχι? Ναι. Είδες. More users, Dennis Εμένα πρώτο. 98. Εσύ πώς γράφεσαι, active man σκέτο? Active 45. Active man 45 και κι ο άλλος πώς λέγεται είπαμε? Όχι. High school Pondy. Δεν είναι. Τι. Εντάξει, το έβαλε, ελάτε. Μπορείτε να το ανοίξετε, για δοκιμάστε. Ναι. Ωραία. Δεν έχει τίποτα μέσα. Και δεν θα υπάρξει ποτέ τίποτα μέσα. Κόλ! Wow! Κάτσε να. Αφήστε τα μέσα. Βάλτε τα άλλα μέσα και μην τα παίρνετε. Ο φούρνος που πήγε. Ρε, αυτός γιατί έχει ένα Netherwort? Sorry. Netherwort. Κάνετε ρε. Το πετάω. Όχι, κράτα το. Ναι ρε, κάνουμε βίντεο και μην πω τώρα. Λοιπόν, θα αφήσουμε στο σεντούκι και τα κάρβουνα. Μην πάρει κανείς τίποτα όμως. Θα τα έχουμε και ανάγκη σε αυτά. Παιδιά, φτιάξτε τα seats έξω από μένα μία. Μισό να βάλω κι εγώ. Το μήλο φυσικά. Έχω 7 seats. Παιδιά, έχω 7 seats. Για φτιάξτε μία. Έχεις 7, καημένε. Τα φαγητά αφήστε τα πάνω σας, μην τα βάζετε στο σεντούκι. Πόση ώρα έχει πάει το βίντεο? Δεν ξέρω. Πόση ώρα έχει πάει, δεν θα έχει πάει. Βάλε ώρα ρε νουμπά. Δεν θα έχει πάει κανένα 20 λεπτό. Θα έχει πάει κανένα 20 λεπτό τέταρτο. Οπότε αυτά από εμάς. Καλά Χριστούγεννα. Επίσης. Είδατε. Είναι πολύ ευγενικό παιδί. Αντίο. Τώρα είναι ώρα να κάνουμε το outro. Το ξέρετε, ένα τραγούδι. Να σου πω το τραγούδι. Σαν ελικόπτερο πετάω, ένα κουτί πυροβολάω.